Γεια σας. Ονομάζομαι Ευρύκλεια Κοκκινοθονοπούλου και είμαι η υπεύθυνη έργου και συντονισμού του Συλλόγου Πρόσβαση. Είναι ο Σύλλογος Ατόμων με κινητικά προβλήματα. Η έδρα μας είναι στο Δήμο Αγιάς, στο νομό Λάρισσας της Περιφέρειας Θεσσαλίας. Πριν λίγες μέρες η Περιφέρεια Θεσσαλίας ανακοίνωσε το πρόγραμμα Προσβασιμότητα Κατοίκων. Και επειδή μας στέλνετε διάφορα μηνύματα και μας ρωτάτε πώς ακριβώς λειτουργεί το πρόγραμμα, που πρέπει να κάνουμε αιτήσεις, αποφάσισα να γυρίσω αυτό το βιντεάκι να σας εξηγήσω κάποια πράγματα. Σε πρώτη φάση είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζετε πως για να μπορείτε να λάβετε μέρος και να κάνετε αίτηση για το πρόγραμμα της Περιφέρειας Θεσσαλίας, πρέπει φυσικά να είστε και κάτοικος στην Περιφέρεια Θεσσαλίας, δηλαδή να ζείτε εδώ. Λοιπόν, θα πάμε τώρα στον υπολογιστή να σας δείξω ακριβώς πώς μπαίνετε στην πλατφόρμα και τι πρέπει να κάνετε. Λοιπόν, να είμαστε. Πάμε Περιφέρεια Θεσσαλίας και πάμε στο site της Περιφέρειας. Εδώ είμαστε. Εδώ θα χρειαστεί να γνωρίζουμε ότι η Περιφέρεια Θεσσαλίας χρηματοδοτεί παρεμβάσεις προσβασιμότητας για άτομα με αναπηρίες στις κατοικίες τους. Είναι μια εξαιρετικά σημαντική πρωτοβουλία, η οποία ενισχύει την ανεξάρτητη διαβίωση, την αυτονομία και την ποιότητα ζωής των συμπολιτών μας με κινητικές και αισθητηριακές αναπηρίες. Η υποβολή των αιτήσεων για την πρώτη φάση ξεκίνησε στις 15 Έκτου, του 26 φυσικά, φέτος, και θα είναι έως και τις 6 Εβδόμου, το 26 φυσικά, στις 3 η ώρα το μεσημέρι. Λοιπόν, πάμε τώρα εδώ. Εδώ λέει δράσεις για την ανεξάρτητη διαβίωση ατόμων με αναπηρία μέσα από τεχνικές παρεμβάσεις προσβασιμότητας στην Περιφέρεια Θεσσαλία. Αυτό το πιλωτικό πρόγραμμα που υλοποιεί η Περιφέρεια Θεσσαλίας γίνεται για πρώτη φορά στα χρονικά της Νάρνια της Ελλάδας. Δηλαδή η Περιφέρεια Θεσσαλίας είναι η πρώτη που το κάνει. Και πρωτού γίνει αυτό, είχαμε και το κρατικό πρόγραμμα προσβασιμότητας κατοίκων και μπήκαν και εκεί αρκετά άτομα και κάναν πολύ καλά έργα και βελτιώσαν πάρα πολύ την προσβασιμότητα συνεπώς. Και ερχόμαστε εδώ τώρα στην Περιφέρεια με αυτήν την εξαιρετική πρωτοβουλία για τον κόσμο που έχει προβλήματα κινητικότητας, για να μπορούν να ευκολυθούν, να έχουν καλύτερη πρόσβαση στα σπίτια τους και γενικώς να εξυπηρετούνται καλύτερα. Λοιπόν, θα χρειαστεί να γνωρίζουμε το πολύ βασικό για να μπορούμε να μπούμε σε αυτό το πρόγραμμα. Είπαμε και προηγουμένως ότι θα χρειαστεί να είμαστε κάτοικοι της Περιφέρειας Θεσσαλίας σε πρώτη φάση, οπωσδήποτε. Δεύτερον, αν έχουμε λάβει την επιδότηση από το κρατικό πρόγραμμα προσβασιμότητας κατοίκων, και κάτοικοι της περιφέρειας να είμαστε, δεν το δικαιούμαστε. Δηλαδή μας αποκλείει αυτόματα. Σε αυτό το πρόγραμμα μπαίνουν άτομα τα οποία δεν έχουν μπει στο κρατικό πρόγραμμα. Και το άλλο πολύ σημαντικό επίσης, το τρίτο, να γνωρίζουμε ότι θα χρειαστεί στα χαρτιά που θα παραδοθούν εδώ στην πρώτη φάση, χρειάζεται φορολογική και ασφαλιστική ενημερότητα, έτσι ώστε να μπορούν να καταβληθούν τα χρήματα. Λοιπόν, εδώ πάμε τώρα, προεπισκόπηση αίτησης πρώτης φάσης. Εδώ κοιτάμε και διαβάζουμε ακριβώς τι χρειάζεται. Για την επιλογή των οφειλούμενων δεν τηρείται σειρά προτεραιότητας βάσει ημερομηνίας υποβολής της αίτησης, αλλά βάσει κριτηρίων μοριοδότησης βλέπετε την πρόσκληση. Μετά την καταλυτική ημερομηνία υποβολής των αιτήσεων. Εδώ αυτή είναι η προεπισκόπηση της φόρμας της πρώτης φάσης, παρέρχεται για ενημερωτικούς σκοπούς, ώστε να μπορείτε να δείτε εκ των προτέρων τα πεδία της αίτησης και τις απαιτούμενες πληροφορίες χωρίς να απαιτείται σύνδεση ή αποστολή κωδικού, OTP. Το αφημί που δηλώνεται κατά την είσοδο πρέπει να είναι ο ίδιος με το αφημί που συμπληρώνεται μέσα στην αίτηση. Πριν ξεκινήσετε την υποβολή της αίτησης, συνιστάτε να συμβουλευτείτε τη φόρμα και να συγκεντρώσετε τα απαραίτητα στοιχεία και δικαιολογητικά. Ανάλογα με την επιλογή σας στο πεδίο 3, καθεστώς κατοικίας στο ακινήτο, εμφανίζονται διαφορετικά απαιτούμενα πεδία και δικαιολογητικά. Παρακαλούμε, ελέγξτε προσεκτικά τα στοιχεία που καταχωρείτε πριν από την οριστική υποβολή της αίτησης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, να μην γίνει κανένα μπέρδεμα, διότι αν γίνει η αίτηση, μετά αν γίνει λάθος, έχουμε θέμα και δεν μπορεί να διορθωθεί. Λοιπόν, εδώ παρακάτω λέει πληροφορίες προγράμματος.
πρόσκληση, οδηγός, υπόδειγμα υπεύθυνης δήλωσης, υπόδειγματα υπεύθυνων δηλώσεων της δεύτερης φάσης. Μετά αυτό είναι εφόσον τσεκαριστούν οι πρώτες φάσεις, μετά πάμε στη δεύτερη φάση. Λοιπόν, καλά είναι να πάτε στον οδηγό προγράμματος. Εδώ σας κατεβάζει ένα PDF και λέει οδηγός έργου. Εδώ λέει την ταυτότητα έργου, δράσεις για την ανεξάρτητη διαβίωση ατόμων με αναπηρία μέσα από τεχνικές παρεμβάσεις προσβασιμότητας στην περιφέρεια Θεσσαλίας. Ωραία. Λοιπόν, παρακάτω, εδώ τα λέει όλα, τα κεφάλαια, οι νομοθετικοί κανονισμοί, οι ορισμοί ποιοι μπορούν να κάνουν αίτηση, μονοκατοικία, διαμέρισμα, πολυκατοικία, επιλέξιμη κατοικία, το έργο, κοινόχρηστες παρεμβάσεις, επιλέξιμος προϋπολογισμός κλπ. Λοιπόν, τα λέει όλα εδώ. Παραδοτέα, τα εξηγεί όλα. Λοιπόν, εμάς μας ενδιαφέρει τώρα να δούμε λίγο, αυτό θα τα διαβάσετε φυσικά, θα μπείτε, θα τα δείτε αναλυτικά, δεν θα τα διαβάσουμε τώρα όλα. Μας ενδιαφέρει να δούμε τι ακριβώς μπορείτε να κάνετε μέσω αυτού του προγράμματος. Πάμε λίγο παρακάτω. Εδώ είναι ποιοι είναι οι οφειλούμενοι. Πάμε παρακάτω. Πού είναι, παρακάτω είναι. Σας ζαλίζω τώρα. Εδώ με το σκρουλάρισμα. Πού είναι, πού είσαι. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ. Παραρτήματα ενδεικτικών επιλέξιμων παρεμβάσεων τιμών. Ωραία. Εδώ πάμε, το πρώτο κομμάτι είναι στις κινητικές αναπηρίες. Λοιπόν, χρηματοδοτούνται χώροι υγιεινής, δηλαδή οικοδομικές εργασίες, καθαιρέσεις, παρεμβάσεις, νέες κατασκευές. Είδη υγιεινής, εξοπλισμός χώρων υγιεινής. Μετά προσβάσιμες διαδρομές, ράμπες, αναβατόρια, πολύ βασικό να μπορεί ο κόσμος να μπαίνει και να βγαίνει από το σπίτι του. Και μικρές παρεμβάσεις, διαπλατήσεις θυρών, απομάκρυση σταθερών κατασκευών, εξοπλισμός προσβασιμότητας και ξυλουργικές εργασίες. Εδώ πάμε στις αισθητηριακές αναπηρίες μετά παρακάτω, είναι αναπηρίες όρασης σε πρώτη φάση και μετά είναι αναπηρίες ακοής. Εδώ έχει οικοδομικές εργασίες της όρασης, καθαιρέσεις, παρεμβάσεις, νέες κατασκευές, οδηγοί τυφλών, σημάνσεις, ηχητικές φωτεινές, ανάγλυφες, πινακίδες, αυτοματισμοί. Στις αναπηρίες ακοής πάμε οικοδομικές εργασίες για μείωση αντίχησης, καθαιρέσεις, παρεμβάσεις, νέες κατασκευές, οπτικές, φωτεινές σημάνσεις, αυτοματισμοί. Εδώ για παράδειγμα θα πούμε ενδεικτικές τιμές, αναβατόρια παντός είδους. Εδώ λέει για παράδειγμα το πρώτο είναι πλατφόρμα υποδομής κάθετης υψομετρικής διαφοράς με εγκατάσταση, χρηματοδοτεί μέχρι και 10.000 ευρώ. Η επικλινής πλατφόρμα με εγκατάσταση 11.000 ευρώ, ειδικό αναβατόριο κάθεσμα σκάλας εσωτερικού χώρου σε ευθύκλιμα κλιμακοστάσιο 5.000 ευρώ, ειδικό αναβατόριο κάθεσμα σκάλας εσωτερικού χώρου σε κυκλικό κλιματοστάσιο 8.000 ευρώ. Εδώ είναι η διαμόρφωση χώρων πάλι και οικοδομικές εργασίες. Λέει οικοδομικές εργασίες, διαπλάτηση ανοιγμάτων, φτισήματα, σοβατίσματα, τοποθέτηση πλακενδύων 1.000 ευρώ. Αποξύλωση πορτών και αποκομιδή μπαζών 750 ευρώ. Υδραυλική εγκατάσταση 1.600 ευρώ. Ηλεκτρολογική εγκατάσταση 250 ευρώ. Εσωτερικές πόρτες στο τεμάχιο 450 ευρώ. Και πάμε παρακάτω, βραχιώνα στήριξης διακοπτών 350 ευρώ, διακόπτης παλάμης 120 ευρώ, διακόπτης αφής 120 ευρώ, σύστημα επίγουσας ειδοποίησης, είναι αυτό το panic button που λένε, κουμπί πανικού, αισθητήρες σε περίπτωση πτώσης 300 ευρώ. Μετά εδώ είναι για τις αναπηρίες όρασης, οδηγή όδευσης 20 με 50 ευρώ, το προφανώς το μέτρο. Αντιολισθητικά δάπεδα 20 με 30 ευρώ το τετραγωνικό, σημάνσεις ηχητικές φωτεινές ανάγλυφες πινακίδες 500 ευρώ, χρωματικές αντιθέσεις βαφή επισημάνσεις σε σκάλες πόρτες 200 με 600 ευρώ, σήμανση σταθερή π.χ. μπρέιλεν πινακίδες braille. Να το ξαναπάμε αυτό, σήμανση σταθερή π.χ. braille πινακίδες κουδούνια διακόπτες 100 έως 300 ευρώ, ηχητική
ηχητική συναγερμή, πυρανίχευση, διαρροή αερίου με ήχο 150 έως 400 ευρώ. Οι αναπηρίες ακοής είναι LED φωτισμός 2.100, οθόνη ή πάνελ αφής με ειδοποιήσεις και εικονίδια για μετατροπή ανελκυστήρα. Αυτό δεν καταλαβαίνω τι είναι. 2.000 ευρώ. Φωτεινή συναργερμή 300 ευρώ. Αυτό είναι, αυτά χρηματοδοτεί. Συνεπώς, μπαίνετε όπως σας έδειξα στην ιστοσελίδα της περιφέρειας, μπαίνετε εκεί, το διαβάζετε προσεκτικά. Να σας πω και κάτι, μήπως είναι και καλύτερα, εγώ προσωπικά λειτουργώ καλύτερα να πάω να το εκτυπώνω για να το έχω μπροστά μου το χαρτί και να βλέπουμε, να τα πάμε ένα-ένα, δηλαδή να τα έχετε, να τα εκτυπώσετε, να τα έχετε μπροστά σας, να τα διαβάσετε, να σημειώσετε αυτά που είναι πολύ σημαντικά, να ξέρετε τι γίνεται, να κάνετε την αίτηση προσεκτικά όπως λέει και εδώ, για να μην χάσετε την ευκαιρία για κάποιο λάθος και βγείτε έξω από το πρόγραμμα, και να κάνετε μετά τις παρεμβάσεις. Είναι ένα πολύ καλό πρόγραμμα και θα βοηθήσει πάρα πολύ στην αυτονομία του κόσμου, έτσι ώστε να μπορεί να είναι πολύ μεγάλο πράγμα να μπορεί ο άνθρωπος να είναι αυτόνομος και να βγαίνει έξω από το σπίτι του, γιατί έχουμε πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι λόγω της ιδιαιτερότητας των κατοικιών τους δεν μπορούν να βγουν από το σπίτι και είναι σοβαρό αυτό το θέμα. Λοιπόν, αυτά από μένα. Αν έχετε κάποια ερώτηση ρωτάτε στα σχόλια από κάτω, και βασικά δεν είναι και δύσκολο, απλά μπαίνετε μέσα, ακολουθείτε αυτά που λέει και με ούριο άνεμο να πάνε όλα καλά, να σας εγκρίνουν στην αίτηση για να κάνετε τις παρεμβάσεις που χρειάζεται. Θα σας πω, θα ανεβάσω κάποια βιντεάκια τις επόμενες μέρες, να σας δείξω λίγο κάποια πραγματάκια για το μπάνιο, είναι πάρα πολύ βασικό, για την προσβασιμότητα στο μπάνιο, στην κουζίνα, να σας εξηγήσω για να ξέρετε, να έχετε περίπου μια εικόνα, μια ιδέα του τι χρειάζεται να κάνετε. Λοιπόν, για από μένα, να είστε καλά και όπως είπαμε, με ούριο άνεμο να ταιριάξει, να μπείτε μέσα στο πρόγραμμα και να μπορείτε να κάνετε πραγματάκια που χορηγεί εδώ. Γεια σας.